Κυρίες και κύριοι, δυναμικοί πέονες, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Δέσποινα Καρακουντίνη, είμαι παιδί του Πολυκάστρου και σήμερα έχω τη μεγάλη χαρά και την ιδιαίτερη τιμή να παρουσιάσω, να υποδεχτώ και να καλωσορίσω εγκάρδια στο φιλόξενο τόπο μας έναν ξεχωριστό άνθρωπο τόσο για μένα προσωπικά όσο και για την τοπική μας κοινωνία. Ένας άνθρωπος που από όποια θέση και αν υπηρέτησε ως γιατρός αλλά κυρίως ως πολιτικός υπερασπίστηκε και ανέδειξε κάθε πρόβλημα που προέκυψε στην Παιωνία τα τελευταία έτη και διεκδίκησε με σθένος και μαχητικότητα το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για μας. Πάντοτε βρίσκεται εδώ, κοντά μας, ανάμεσά μας, ανθρώπινα, με την απλότητα και τη σοβαρότητα που τον χαρακτηρίζει ως άνθρωπο και με την ενεργό παρουσία του στο πολιτικό και κοινωνικό γίγνεσθε του τόπου μας. Ένας πολιτικός, άφθαρτος, ειλικρινής και ακούραστος, που πάντοτε στο μεστό του λόγου δεν ξεχνάει ποτέ τη δοκιμαζόμενη και παράλληλα η ιστορική μας παιωνία. Καλώς στο βήμα για έναν σύντομο χαιρετισμό τον πρόεδρο της Κλινικής Γέννησης Θεσσαλονίκης, συνάδελφο και φίλο του υποψηφίου βουλευτή Γιώργου Φραγκίδη, το συντοπίτη μας κύριο Σάκη το Σουμίδη. Ξέρετε, όταν στις παρέες μιλάμε για τους πολιτικούς και την πολιτική εν γέννη, θα δούμε στα πρόσωπα των ανθρώπων πολλές φορές δυσφορία, αγανάκτηση, απογοήτευση, ακόμα και απαξίωση θα έλεγα. Και είναι αλήθεια ότι όλοι μας στη ζωή μας έχουμε συναντήσει αμέτρητους σαλτιμπάνκους της πολιτικής που άλλαζαν απόψεις μετά τις εκλογές, μεταπηδούσαν από το ένα κόμμα στο άλλο και ξεπουλούσαν τις ψήφους μας, τις δικές μας ψήφους, ανάλογα με τα δικά τους συμφέροντα. Για αυτούς, η πολιτική σημαίνει μεροκάματο και διοφορισμό. Και αυτό γιατί, φίλες και φίλοι, δεν ήταν ποτέ αυτόφωτη και αυτοδημιούργητη. Και αυτός ακριβώς είναι ο πρώτος και ο κύριος λόγος που εκτιμώ τόσο βαθιά τον Γιώργο. Διότι το φως της διαδρομής του δεν το οφείλει σε κανέναν άλλο παρά μόνο στις δικές του προσωπικές δυνάμεις και στις δικές του προσωπικές κοπιώδεις προσπάθειες. Γεννήθηκε στα Κρούσια, σε ένα μικρό χωριό, το Μελισσουριό, 29 κάτοικοι, από γονείς αγρότες. Σπούδασε ιατρική στην Ιταλία, ενώ τα καλοκαίρια δούλευε στη Σουηδία για να στηρίξει τόσο τις σπουδές του, όσο και την οικογένειά του. Στις δύσκολες εποχές της δεκαετίας του 70 ήταν μπροστάρης στο φοιτητικό κίνημα, διατελώντας πρόεδρος των φοιτητών της Μπολόνια. Έπειτα εδώ στο Κυλκής εκπροσώπησε τους συναδέρφους του στον Ιατρικό Σύλλογο ως γραμματέας και αργότερα ως πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου. Λίγο μετά αφοσιώθηκε με πάθος στον αγώνα της αυτοδιοίκησης, εκλέφθηκε δημοτικός σύμβουλος, νομαρχιακός σύμβουλος και έπειτα πρόεδρος του Νομαρχιακού Συμβουλίου Κυλκής. Αναγορεύτηκε διδάκτορας της ιατρικής με βαθμό άριστα, δίδαξε τους φοιτητές της ιατρικής και συνέχισε την ακαδημαϊκή του σταδιοδρομία ως επιστημονικός συνεργάτης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ο Γιώργος πρόσφερε τα μέγιστα και ως διοικητής του νοσοκομείου Άγιος Δημήτριος στη Θεσσαλονίκη. Κατάφερε να διακριθεί ως ο πιο αποτελεσματικός διοικητής εκείνη την εποχή σε όλη την Ελλάδα, κάνοντας περικοπές σε άσκοπες δαπάνες και αναβαθμίζοντας τη λειτουργία του Δημοσίου Ιδρύματος. Στον ιδιωτικό τομέα, επί σειρά ετών, εξελέγει πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της μεγαλύτερης μαθητικής κλινικής της Βορείου Ελλάδος του Γένεσης. Πιστέψτε με, στο Γένεσης το όνομα Φραγκίδης είναι συνώνυμο της συνέπειας, της εργατικότητας, του ήθους και της ανθρωπιάς.
Και σας τα λέω όλα αυτά για τον Γιώργο, γιατί για τους περισσότερους πολιτικούς, συγγνώμη, τους περισσότερους πολιτικούς τους γνωρίζουμε μόνο με βάση την πολιτική τους ιδιότητα. Για πολλούς από αυτούς, για τους περισσότερους ίσως, δεν ξέρουμε καν τι επαγγέλλονται ή αν έχουν εργαστεί ποτέ στη ζωή τους. Όμως, εδώ στο νομό Κυλικής, ο Φραγκίνης δεν συνδέθηκε στη συνείδησή μας ως επαγγελματίας πολιτικός, αλλά πρώτα απ' όλα ως επαγγελματίας γιατρός γυναικολόγος. Ο Γιώργος δεν είναι ένας διάτωνας τέρας, μία προσωπικότητα που θα κάνει άσκοπο θόρυβο για να εντυπωσιάσει. Γιατί γι' αυτόν μιλούν τα έργα, οι πράξεις και η διαδρομή του. Γιατί τον γνωρίζετε και σας γνωρίζει, όχι μόνο από την πορεία του ως βουλευτής, αλλά από το αποτύπωμα που άφησε στον τόπο αυτό ως άνθρωπος. Ένα αποτύπωμα καθαρό, αυθεντικό και σταθερό στον χρόνο. Μαζί με τις ευχές μου για τον φίλο Γιώργο για καλή επιτυχία, θα ήθελα να απευθύνω και ένα μήνυμα σε εσάς. Όχι για να σας πείσω για κάτι, αλλά για να σας επιθυμίσω κάτι που ενδεχομένως ήδη να ξέρετε πολύ καλά. Ο μικρός αυτός τόπος χρειάζεται ανθρώπους που θα σεβαστούν και θα τιμήσουν την ψήφο μας. Ανθρώπους που αγαπούν περισσότερο τον νομό και τους ανθρώπους του και λιγότερο τις προσωπικές τους φιλοδοξίες και ιδιωτελείς επιδιώξεις. Αν θέλουμε πραγματικά να δούμε μέρες πιο φωτεινές και ελπιδοφόρες, ας γίνει η ψήφος μας ο σπόρος αυτής της άνοιξης και 21 Μαΐου ας είναι μόνο η αρχή. Εύχομαι στον καθένα από εσάς καλό βόλι. Ευχαριστώ πολύ. Ότι η Δημοκρατική Παράταξη έρχεται, το ΠΑΣΟΚ έρχεται και είναι καιρός πλέον, το λέτε κι εσείς με την παρουσία σας, να ξαναφτιάξουμε το σπίτι μας, το σπίτι της δημοκρατίας, της αξιοπρέπειας και της ελπίδας. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τη μαζική σας αυτή παρουσία σήμερα εδώ. Μέρες δύσκολες για όλους, μέρες δύσκολες για τον νομό μας, για την Παιωνία, μέρες δύσκολες για την Ελλάδα. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι κάθε φορά που έχουμε εκλογές δημιουργείται ένα ενδιαφέρον σε όλους τους Έλληνες πολίτες. Ένα ενδιαφέρον που εκφράζεται με ερωτηματικά, με ερωτήσεις, με απαντήσεις, με κριτικές. Και είναι σωστό. Αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι αυτές οι εκλογές έχουν μια ιδιαίτερη σημασία. Μια ιδιαίτερη σημασία γιατί είναι εκλογές μετά από τα πολλά χρόνια της κρίσης. Είναι εκλογές μετά από χρόνια αρκετά που δεν έχουμε μνημόνια, που δεν έχουμε περιορισμούς, δεν έχουμε επιβουλές πολιτικών. Και κυρίως είναι εκλογές οι οποίες γίνονται τα τελευταία 9 χρόνια κυβερνώντας την Ελλάδα δύο κόμματα με το μέγιστο χρόνο που επιτρέπει το Σύνταγμα, δηλαδή 4 χρόνια. Ένα χρονικό διάστημα πολύ μεγάλο που μας επιτρέπει όλους μας να βγάλουμε συμπεράσματα. Και αφού βγάλουμε τα συμπεράσματα, να αποφασίσουμε και ποιον δρόμο πρέπει να ακολουθήσουμε για να έχουμε καλύτερες μέρες για την πατρίδα μας και για όλους τους Έλληνες πολίτες. Θέλουμε ένα κράτος αποτελεσματικό,
ένα κράτος που να λειτουργεί δημοκρατικά. Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι αν ένα κράτος δεν λειτουργεί σωστά, τότε καμία κοινωνική, οικονομική ή οποιαδήποτε άλλη πολιτική δεν μπορεί να έχει ουσιαστικό αποτέλεσμα στην καθημερινότητά μας. Ένα κράτος λοιπόν για να είναι αποτελεσματικό πρέπει κατά την άποψή μας να έχει και την άποψή μου να έχει κάποια χαρακτηριστικά. Για να μπορέσουμε να κρίνουμε και τη διοίκηση των κυβερνήσεων αν αυτά τα χαρακτηριστικά τα ενισχύουν ή όχι. Τα χαρακτηριστικά αυτά λοιπόν θα πρέπει να είναι πρώτα και κύρια της διαφάνειας απέναντι στους Έλληνες πολίτες, της λογοδοσίας απέναντι στους Έλληνες πολίτες, της αξιοπρέπειας απέναντι στους Έλληνες πολίτες, της αξιοκρατίας και κυρίως της αποκομματικοποίησης του κράτους. Να γίνουμε δηλαδή μια ισχυρή ευρωπαϊκή χώρα, γιατί αυτός είναι ο χώρος στον οποίο ανήκουμε, ανήκουμε στην Ευρώπη. Αυτά τα χρόνια που περάσανε, δημιουργείται το ερώτημα, οι κυβερνήσεις, η εκάστοτε εξουσία, το κράτος, το ελληνικό κράτος, ήταν ένα κράτος με τα χαρακτηριστικά που σας ανέφερα, ήταν ένα κράτος δικαίου, ήταν ένα κράτος που ενίσχυε τα ανθρώπινα δικαιώματα, ήταν ένα κράτος το οποίο έδινε και δημιουργούσε συνθήκες τέτοιες που θα μπορούσε να κρατήσει τα παιδιά του στην Ελλάδα και να μην φεύγουν στο εξωτερικό. Ήταν ένα κράτος το οποίο μέσα σε αυτήν τη γάγκρενα των πολλών προβλημάτων της ενέργειας, του κόστους της ενέργειας, της μεγάλης ακρίβειας, της ανεργίας, των ίσων ευκαιριών, δημιουργήθηκε όλα αυτά τα χρόνια που διοίκησε η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ παλαιότερα. Δυστυχώς η αλήθεια είναι πικρή. Δεν έχουμε τέτοιο κράτος. Και δεν το λέω αυτό για να κάνω μία φτηνή αντιπολιτευτική πολιτική. Το λέω αυτό γιατί όλες οι πολιτικές δυνάμεις πρέπει να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Και αν βγάλουμε τα συμπεράσματά μας πρέπει να είμαστε σκληροί και με τον ίδιο τον εαυτό μας. Και αν είμαστε σκληροί με τον ίδιο τον εαυτό μας, τότε είναι σίγουρο ότι θα μπορέσουμε, αν συλλογικά προσπαθήσουμε, να βάλουμε ένα πετραδάκι παραπάνω ουσιαστικό, το οποίο θα βοηθήσει όλους μας και κυρίως τους νέους για να έχουμε καλύτερες μέρες αύριο. Αυτό το στίχημα λοιπόν καλούμαστε να δώσουμε την Κυριακή 21 Μαΐου. Το στίχημα της αλλαγής, της μεγάλης αλλαγής, στις πράξεις, όχι στα λόγια. Γιατί αν ακούσουμε τον κύριο Μητσοτάκη, ξέρετε ότι ό,τι έκανε, τουλάχιστον αυτό λένε όλοι τους προεκλογικά, ότι ήταν σωστά. Ό,τι έκανε ήταν για τη σταθερότητα, λέει, της Ελλάδας και για την ανάπτυξη της Ελλάδας. Και ό,τι έκανε, το έκανε για την καθημερινότητα του πολίτη να γίνει πολύ καλύτερη από αυτή που ήταν τον προηγούμενο καιρό. Δυστυχώς όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα και επειδή εμείς σαν παράταξη το λέμε και το ξαναλέμε, φτάνει στο σημείο ο κύριος Μητσοτάκης να πει, όπως είπε προχθές, ότι ξέρετε, εγώ με το Πασό και τον Νίκο Ανδρουλάκη δεν μπορώ να συζητήσω τίποτα γιατί δεν μας συνδέει τίποτα. Η απάντηση είναι από την πλευρά μου ότι όντως δεν μας συνδέει. Δεν μας συνδέει ούτε το παρακράτος των υποκλοπών, δεν μας συνδέει ούτε η ανοχή των μπάτσιγων με τα κόκκινα δάνεια και με τα δάνεια που παίρνουν από τις τράπεζες, τα επιστρέφουν στις ίδιες τράπεζες και παίρνουν τα κόκκινα δάνεια
τα οποία κόκκινα δάνεια που πήρε ο κύριος Σπάτσης από την Τράπεζα Πειραιώς είναι περιουσίες και κυλιουσωτών που σήμερα τις παίρνει από τα χέρια τους. Και βεβαίως δεν έχουμε τίποτα να συζητήσουμε για την πολιτική των απευθείας αναθέσεων, χωρίς καμιά διαφάνεια, την πολιτική των δικών μας παιδιών που έχουν είτε σαν μετακλητοί είτε διοριζόμενοι έρχονται να ενισχύσουν τα νοσοκομεία, τις ΔΕΚΟ, τα Υπουργεία, η Γενική Γραμματής και όλα τα άλλα. Δηλαδή, παντελής έλλειψη αξιοκρατίας και βεβαίως παντελής έλλειψη αξιοπιστίας, γιατί νομίζω όλοι μας το βλέπουμε συζητώντας με τους νέους αλλά και με τους παλιούς να έχουν μια δυσφορία, μια δυσανεξία απέναντι στους πολιτικούς και την πολιτική, γιατί ενώ η πολιτική είναι η επιστήμη της λύσης του εφικτού, δυστυχώς έχει γίνει για πολλούς το πρόβλημα, ότι το πρόβλημα της Ελλάδας ή της καθημερινότητας του πολίτη είναι η πολιτική με όμικρο γιώτα και η πολιτική με ήττα. Απέναντι σε αυτά έχουμε όμως και τη συμπεριφορά και την πολιτική που ακολούθησε ο ΣΥΡΙΖΑ τις προηγούμενες χρονιές για 4,5 χρόνια. Και ξέρετε, έχουμε δύο πολιτικούς αρχηγούς οι οποίοι δεν είναι ουδέτερα πρόσωπα. Είναι πρόσωπα τα οποία άσκησαν πολιτική. Είναι πρόσωπα τα οποία ήταν πρωθυπουργοί, ο ένας για 4,5 χρόνια και ο άλλος για 4 χρόνια. Άρα είναι πρόσωπα τα οποία ο Έλληνας πολίτης πρέπει να τους κρίνει όχι σαν πολιτικούς, αλλά σαν πρωθυπουργούς, για να δούμε τι πρόσφεραν και τι έκαναν τα χρόνια που διοικούσαν. Το λέω αυτό γιατί το τελευταίο διάστημα, τις τελευταίες ημέρες, έχουμε και ένα φαινόμενο το οποίο παρουσιάζει ο κύριος Τσίπρας θέλοντας να κάνει σύγκριση ή θέλοντας να πιέσει το Πασό, μιλώντας για τον Ανδρέα Παπανδρέου, για το Πασό, το παλιό Πασό, και προσπαθώντας να πει ότι τελικά η πολιτική η δική του είναι κοντά που ο Ανδρέας τότε πίστευε και προωθούσε και εν πάση περιπτώσει το Πασό εκείνης της εποχής, η μεγάλη δηλαδή δημοκρατική παράταξη. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι, ότι ο Ανδρέας Παπανδρέου και ένα πατριωτικό κόμμα όπως είναι το Πασό δεν έχει καμία σχέση με αυτά που λέει ο κύριος Τσίπρας, ότι μπορεί και να συζητάμε τη συμφωνία των Πρεσπών για το Αιγαίο, δεν έχει καμία σχέση με την άποψη ότι δεν υπάρχουν σύνορα στη θάλασσα, δεν έχει καμία σχέση με τα τοπικά νομίσματα που μας λέει τελευταία, δεν έχει καμία σχέση με κυβερνήσεις ανοχής, γιατί πιστεύουμε ότι η Ελλάδα και οι Έλληνες θέλουν ισχυρές προγραμματικές κυβερνήσεις τετραετίας, και βεβαίως απέχει πολύ μακριά από το να λέει ότι είναι η προοδευτική δύναμη της αριστεράς, γιατί η προοδευτική δύναμη της αριστεράς ήταν η δύναμη που ήρθε στην εξουσία το 1981 και αυτό ήταν το Πασό. Και αλήθεια, ας κάνουμε ένα ερώτημα. Πόσο προοδευτική αριστερή είναι ο κύριος Αντώναρος ή τα απομεινάρια του κυρίου Καμένου που σήμερα έχουν γεμίσει τα ψηφοδέλτια του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή είναι η προοδευτική αριστερή δύναμη. Ας έρθω όμως στα γεγονότα και το τι καλούμαστε να κάνουμε στις εκλογές την Κυριακή.
Για μας πρέπει να γίνει το κράτος μας αποτελεσματικό. Να γίνει ένα κράτος δικαίου, να ενισχύει καθημερινά το δημοκρατικό τρόπο λειτουργίας και βεβαίως να ξέρει ο Έλληνας πολίτης πού πάνε τα χρήματά του. Να υπάρχει διάβια παντού, να μην υπάρχουν απευθείας αναθέσεις, να υπάρχει εμπιστοσύνη στο πολιτικό σύστημα και βεβαίως να υπάρχει και λογοδοσία απέναντι στους Έλληνες. Αυτό για να γίνει όμως, δεν μπορεί να γίνει εάν συνεχίζει να κυβερνάται η Ελλάδα με τον ίδιο τρόπο. Αυτόν τον τρόπο που έχουμε ζήσει και πριν από τον κύριο Μητσοτάκη και τώρα με τον κύριο Μητσοτάκη. Δηλαδή, με αυτοδύναμες κυβερνήσεις οι οποίες δεν θα λογοδοτούν πουθενά, θα έχουν τη δύναμη να αποφασίζουν για τα πάντα, να μην υπάρχει έλεγχος, να μην υπάρχουν στη διάβγεια οι όλες οι πράξεις που κάνουν, να υπάρχουν απευθείας αναθέσεις. Με λίγα λόγια, γιατί θέλουν ή ενδεχομένως να φοβούνται τον έλεγχο. Γι' αυτό θέλουν αυτοδύναμες κυβερνήσεις. Και τι λέει λοιπόν ο κύριος Μητσοτάκης? Λέει ότι ψηφίστε με για να είναι ισχυρή η επόμενη μέρα, να έχουμε μία αποφασιστική κυβέρνηση της προόδου, έτσι το λέει, όσο δηλαδή αποφασιστική και της προόδου ήταν αυτά τα 4 χρόνια. Και μάλιστα επιδιώκει, αν λέει την πρώτη Κυριακή δεν γίνει, που ξέρει ότι δεν πρόκειται να γίνει, να υπάρχει αυτοδυναμία, να πάμε σε δεύτερες εκλογές, όπου θα ισχύει το σχέδιο νόμου που ψήφισε ο ίδιος, που υπάρχει το πόνους των 40 ευρώ για να έχει μια αυτοδυναμία. Και υπάρχουν και κάποιοι, όπως ο κύριος Βορύδης και ο κύριος Βρουσόπουλος, που λέει αν δεν έχουμε και τη δεύτερη φορά αυτοδυναμία, θα πάμε και στις τρίτες εκλογές. Αν η Ελλάδα μπορεί με υπηρεσιακές κυβερνήσεις να προχωράει για 3 και 4 μήνες, νομίζω ότι όλοι μας μπορούμε να καταλάβουμε τι μας περιμένει την επόμενη μέρα. Άρα, ο κύριος Μητσοτάκης έχει έναν στόχο, την αυτοδυναμία, οι καρέκλες των ενδιαφέρων, να κυβερνάει αυτός, και όχι, δεν κυβερνάει το κόμμα του, αυτός και η παρέα του κυβερνάει, με το επιτελικό κράτος το οποίο κατέρευσε βέβαια με το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη. Αυτό τον ενδιαφέρει λοιπόν. Έχουμε όμως και τον κύριο Τσίπρα που έκανε την απλή αναλογική, και εδώ να διευκρινίσω κάτι, είναι άλλο η απλή αναλογική και άλλο η άδολη απλή αναλογική. Γιατί το πιο δημοκρατικό σύστημα είναι η άδολη απλή αναλογική. Όμως η άδολη δεν έχει πλαφόν. Εδώ έχουμε το πλαφόν το 3% και πάνω. Εν πάση περιπτώσει δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, σημασία έχει ότι η απλή αναλογική προϋποθέτει συμμαχία κομμάτων, δημιουργία πλειοψηφίας μέσα στο κοινοβούλιο, ούτως ώστε να μπορεί να υπάρξει μια κυβέρνηση. Τι μας λέει όμως ο κύριος Τσίπρας? Λέει, αν εγώ δεν είμαι πρώτο κόμμα, δεν κάνω μειοψηφικά κόμματα κυβέρνηση. Ένας περιορισμός. Ο δεύτερος περιορισμός ήταν αυτό που είπε πριν 10 μέρες, ότι να πάμε δηλαδή σε κυβέρνηση ανοχής. Κυβέρνηση ανοχής τι σημαίνει? Να κυβερνάει εκείνος και κάποιοι να τον ανέχονται, κάποια άλλα κόμματα να μην τον καταψηφίζουν. Αστεία πράγματα δηλαδή. Αυτά δεν ισχύουν και δεν πρέπει να ισχύουν για την Ελλάδα που έχει άλλες ανάγκες. Απέναντι λοιπόν σε αυτές τις δύο απόψεις των μεγάλων κυβερνητικών κομμάτων της τελευταίας δεκαετίας, υπάρχει μια άλλη άποψη, την οποία προσπαθούν όμως αυτά τα δύο κόμματα να εκμεταλλευτούν ή προσπαθούν να εισπύρουν ερωτηματικά στον κόσμο και να λένε τι θα κάνει το ΠΑΣΟΚ, με ποιον θα πάει και ποιον θα αφήσει, και εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί το ΠΑΣΟΚ με το ποσοστό που έχει να μας ορίσει τον Πρωθυπουργό. Ας ξεκαθαρίσουμε λοιπόν τι λέμε εμείς. Εμείς λέμε ότι την απάντηση πρώτα θα τη δώσει ο ελληνικός λαός, ο Έλληνας πολίτης, που θα πάει να ψηφίσει την Κυριακή. Αν ο Έλληνας πολίτης
δει, κρίνει και αποφασίσει εμάς που είμαστε αυτή τη στιγμή η τρίτη δύναμη με το ποσοστό του 8% και μας δώσει ένα ποσοστό κοντά σε αυτό που είχαμε, 8, 9 ή 10%, σημαίνει ότι ο Έλληνας πολίτης έκανε την επιλογή του. Ότι αποφάσισε η Δημοκρατική Παράταξη του ΠΑΣΟ να είναι στην αντιπολίτευση. Αυτή τη δύναμη του δίνει, εκεί που ήταν μέχρι τώρα, εκεί θα είναι. Εμείς όμως επιδιώκουμε, ζητούμε από τους Έλληνες και πιστεύουμε θα τα καταφέρουμε να έχουμε ένα ισχυρό ποσοστό διψήφιο αριθμού από την πρώτη Κυριακή. Εάν λοιπόν έχουμε το διψήφιο ισχυρό αριθμό από την πρώτη Κυριακή, τότε αλλάζουν τα πράγματα. Το πρώτο κόμμα μπορεί να έχει γύρω στους 110 βουλευτές, αλλά και το τρίτο κόμμα μπορεί να έχει πάνω από 35-40 βουλευτές, που είναι πολύ μεγάλη δύναμη και μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο στα πολιτικά δρόμενα της Ελλάδας. Εάν λοιπόν μας δώσει αυτό το ποσοστό, τότε εμείς δεν θα κάνουμε τίποτε παραπάνω από αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Έλληνας πολίτης και θέλουμε να προχωρήσουμε στη λύση τους. Δηλαδή, θα βάλουμε πάνω στο τραπέζι απευθυνόμενοι στα κόμματα όλα τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Έλληνας πολίτης. Η υγεία, η παιδεία, η προστασία του πρώτης κατοικίας, οι συντάξεις, τα κόκκινα δάνεια, το δημογραφικό, η ακρίβεια, όλα αυτά που αντιμετωπίζει. Και να συζητήσουμε για να συμφωνήσουμε σε μία προγραμματική λύση προοδευτικής κατεύθυνσης, άμεσης και αποτελεσματικής λύσης των προβλημάτων. Εάν λοιπόν υπάρξει μια τέτοια συμφωνία προγραμματική, τότε θα πρέπει να υπάρξει και μία συμφωνία στα πρόσωπα τα οποία θα καλεστούν να εφαρμόσουν αυτή την προγραμματική συμφωνία. Δηλαδή, στους υπουργούς και στον Πρωθυπουργό. Γιατί το βάζουμε το τέλος στον Πρωθυπουργό? Διότι το σύστημα στην Ελλάδα είναι πρωθυπουργοκεντρικό. Δηλαδή, από τον νόμο, ο Πρωθυπουργός έχει όλες τις δυνατότητες και τη δικαιοδοσία να αποφασίσει ό,τι θέλει. Ποιος θα είναι υπουργός, ποιος δεν θα είναι υπουργός, αν είναι μέσα από το κοινοβούλιο, αν είναι έξω από το κοινοβούλιο, αν θέλει να περάσει κάποιο νομοσχέδιο, αν θέλει να αλλάξει κάποιον υπουργό. Δεν μπορεί, κατά την άποψή μας, να υπάρχει προγραμματική συμφωνία και να μην υπάρχει συμφωνία κοινής αποδοχής των υπουργών και των πρωθυπουργού. Διότι αλλιώς άλλα αποφασίζεις εσείς τη συμφωνία και άλλα έχετε να κάνει ο άλλος που έχει τη δικαιοδοσία. Γι' αυτό βάζουμε ότι πρέπει να είναι κοινής αποδοχής τα πρόσωπα. Δεν λέμε, και βεβαίως, να είναι πολιτικά πρόσωπα και όχι τραπεζίτες. Έτσι, να είμαστε ξεκάθαροι. Αυτό λέμε λοιπόν στον ελληνικό λαό και μάλιστα το λέμε όλη την προεκλογική περίοδο για να ξέρει ο κάθε Έλληνας, εάν το ΠΑΣΟ είναι ενισχυμένο, τι θα κάνει την επόμενη μέρα. Βεβαίως, όλα θα κριθούν και από το ποσοστό που θα έχουν τα κόμματα. Έτσι, αυτό νομίζω ότι είναι σαφές σε όλους. Τώρα, πηγαίνοντας στις εκλογές, τι έχει κάνει ο κύριος Μητσοτάκης όλο αυτό το διάστημα που μας λέει ότι έχουμε μείωση της αργίας, έχουμε ανάπτυξη, έχουμε καλύτερες μέρες, αν αντιμετωπίσαμε την πανδημία καλά, αντιμετωπίσαμε την ακρίβεια καλά, άμα τους ακούσετε, δεν υπάρχει κάτι που να το κάνανε άσχημα, όλα καλά έγιναν. Λοιπόν, να πω 2-3 πράγματα για να μην σας κουράσω άλλο. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Ξέρετε ότι είμαι ο υπεύθυνος του τομέα υγείας του ΠΑΣΟ, που μου έδωσε, μου ανέθεσε αυτή την υπευθυνότητα ο Νίκος Ανδρουλάκης. Τι έγινε με το ΕΣΥ? Η δοκιμασία της πανδημίας ήταν μεγάλη. Το ΕΣΥ, το Εθνικό Σύστημα Υγείας, αντιστάθηκε με όλες τις δυνάμεις από τους γιατρούς και από το νοσηλευτικό και τους εργαζόμενους προσωπικό, αλλά
αντιμετώπισε την κατάσταση όπως μπορούσε να την αντιμετωπίσει, αλλά βγήκαν στην επιφάνεια και πολλά προβλήματα, τα οποία αν δεν τα αντιμετωπίσουμε σωστά, τότε οι επόμενες μέρες ή αν τυχόν και παρουσιαστεί ξανά μια πανδημία θα είναι πολύ σκληρή. Οι συνέπειες της θα είναι πολύ σκληρές. Το λέμε αυτό γιατί. Για δύο λόγους. Εμείς το Εθνικό Σύστημα Υγείας το πονάμε. Είναι το παιδί μας. Το φτιάξαμε εμείς με τον Αυγερινό και το Γεννηματά το 1913. Και ξέρετε κάτι. Τότε είχε ανακηρυχθεί το Εθνικό Σύστημα Υγείας από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας μέσα στα 6 καλύτερα συστήματα υγείας του κόσμου. Περάσαν όμως από τότε 40 χρόνια. Άλλαξαν οι ανάγκες των πολιτών, άλλαξαν οι εξελίξεις, άλλαξε η πρόοδος στην ιατρική, άλλαξαν οι υποδομές που πρέπει να υπάρχουν. Εν κατακλείδη έχουν αλλάξει όλες οι συνθήκες. Άρα πρέπει το Εθνικό Σύστημα Υγείας να προσαρμοστεί στις σημερινές εποχές. Είμαστε εμείς που το λέμε οι πρώτοι και λέμε ότι χρειάζεται αναγέννηση του Εθνικού Συστήματος Υγείας, χρειάζεται ένα νέο σύστημα υγείας, ένα καινούριο ΕΣΥ. Αλλά δυστυχώς το Εθνικό Σύστημα Υγείας, τη δημόσια υγεία, μόνο εμείς την πιστεύουμε. Γιατί δημόσια υγεία σημαίνει υψηλού επίπεδου παροχή υπηρεσιών υγείας σε όλους τους πολίτες, δωρεάν και ισότιμα. Και τι άλλο μας έδειξε η πανδημία? Μας έδειξε τις μεγάλες ανισότητες που υπάρχουν από το κέντρο στην περιφέρεια. Θα σας πω δύο παραδείγματα για να γίνω κατανοητός. Ξέρετε ότι τα βαριά περιστατικά στην ιατρική αντιμετωπίζονται στις μονάδες εντατικής θεραπείας, στις λεγόμενες ΜΕΘ. Όταν λοιπόν έγινε η πανδημία είχαμε 545 κρεβάτια ΜΕΘ. Όταν τελείωσε η πανδημία φτάσαμε στα 960, που μαζί με τον ιδιωτικό τομέα φτάσαμε το μέσο όρο της Ευρώπης, που είναι 1200 κρεβάτια που αντιστοιχούν στα 10 εκατομμύρια πληθυσμό. Τι παρατηρήσαμε όμως? Μπορεί να έχουμε τόσα κρεβάτια, αλλά δεν έχουμε τόσους γιατρούς για να επαδρώσουν αυτά τα κρεβάτια. Και δεν έχουμε και ειδικό προσωπικό για να το επαδρώσουν. Άρα, μπορεί να έχεις κρεβάτια, αλλά άμα είναι άδεια, δεν έχεις αποτέλεσμα. Στο κέντρο λοιπόν, στην Αθήνα δηλαδή, για να καταλάβετε, όσοι νοσηλεύτηκαν στις μονάδες εντατικής θεραπείας, το 57% πέθανε. Στη Θεσσαλονίκη το αντίστοιχο ποσοστό είναι 66% που πέθανε. Και στην επαρχία είναι το 72%. Δηλαδή, άλλες υποδομές υπάρχουν στην Αθήνα, άλλοι γιατροί υπάρχουν εκεί, περισσότεροι γιατροί, καλύτερα εκπαιδευμένοι. Αυτή είναι η μεγάλη ανισότητα. Όταν στα 100 άτομα χάνεις 16 από την Αθήνα μέχρι το Κιλκής, είναι μεγάλη υπόθεση αυτή. Ούτε μία ζωή δεν πρέπει να χάνεται. Να μία ανισότητα που πρέπει να λύσουμε. Δεύτερο, που αφορά και το Κιλκής. Δυστυχώς, όσοι διασωληνώθηκαν εκτός ΜΕΘ, δηλαδή παρουσίασαν αναπνευστικό πρόβλημα και έπρεπε να διασωληνωθεί. Όταν διασωληνώνεται κάποιος, είναι για μερικές ώρες, γιατί αν είναι για μέρες χρειάζονται μηχανήματα, χρειάζεται μονάδα, χρειάζεται για να στηρίξεις όλη αυτή την προσπάθεια. Όσοι λοιπόν διασωληνώθηκαν εκτός ΜΕΘ, το 97,8% πέθανε. Δηλαδή 98%. Και το λέω για το Κιλκής, γιατί το Κιλκής δυστυχώς μέχρι σήμερα είναι το μοναδικό νοσοκομείο, είναι ο ΜΟΣ που όπως θέλετε πέραπτο, από τη Θεσσαλονίκη μέχρι τον Εύρο, της τέταρτης είπε, που δεν έχει μονάδα εντατικής θεραπείας. Αυτές είναι οι καταστάσεις λοιπόν. Και απέναντι σε αυτές τις καταστάσεις έρχεται ο κύριος Μητσοτάκης και τι αποφασίζει το Δεκέμβριο που μας πέρασε?
ότι καταργείται η πλήρους και αποκλειστική απασχόληση του γιατρού του ΕΣΥ, ο γιατρός του ΕΣΥ μπορεί να βγαίνει έξω, να εκτελεί χειρουργικές επεμβάσεις, να είναι συμβουλάτορ σε εταιρείες, σε κλινικές, οπουδήποτε, και να έχει, λέει, και το δικαίωμα να χειρουργεί τα απογεύματα στο νοσοκομείο. Αλλά άμα χειρουργεί τα απογεύματα στο νοσοκομείο, υποτίθεται για να τελειώσουν οι ουρές, οι μεγάλες αναμονές, τότε για το ασφαλιστικό ταμείο θα πληρώνει το νοσοκομείο και το γιατρό θα τον πληρώνει ο πολίτης. Δηλαδή, νομιμοποίηση στο φακελάκι κάνουμε, δηλαδή. Αυτό γίνεται στην ουσία. Και βεβαίως, όποιος έχει λεφτά, μπορεί. Αν έχει λεφτά, μπορεί να πάει και στην κλινική. Δεν είναι ανάγκη να πάει στα απογευματινά τα χειρουργεία του νοσοκομείου. Αυτό κάνει ο κ. Μητσοτάκης. Και δεν δίνει πολλαπλά κίνητρα για να έχουμε σήμερα στελέχωση καλή. Και δυστυχώς, κάτω από αυτές τις συνθήκες, ενώ η Ελλάδα έχει 65.000 γιατρούς, πολλούς για τον πληθυσμό, 20.000 είναι στην Ευρώπη. Και αν είχαμε εμείς 8-9.000 από αυτούς στην Ελλάδα, δεν θα είχαμε ούτε ουρές, ούτε αναμονές και θα γινόταν τα χειρουργεία όποτε έπρεπε να γίνουν. Αυτή είναι η κατάσταση όμως. Απέναντι σε αυτό λοιπόν, πρέπει εμείς να αντιτάξουμε αυτό που λέμε. Δωρεάν, ισότιμη υγεία σε όλους που το έχουν ανάγκη και βεβαίως αυτό για να γίνει χρειάζονται να γίνει ριζικές αλλαγές. Δεύτερο, μας λέει ο κύριος Μητσοτάκης ότι ξέρετε σας έδωσα αυξήσεις, πήρατε 7,74 αύξηση, δεν καλύπτει ούτε τον πληθωρισμό που είναι 9,3 και σύμφωνα με τον ΟΑΣΑ είμαστε η μοναδική χώρα που μειώθηκαν οι μισθοί σε σχέση, η αξία του μισθού σε σχέση με το 22 κατά 7,4%. Αυτή είναι η αλήθεια. Όπως η αλήθεια είναι και σε σχέση με την ανεργία. Έπεσε η ανεργία, αλλά ξέρετε τι έγινε όμως. Ενώ το 21 το 55% των εργαζομένων ήταν 8 ώρες εργασίας, τώρα το 22 είναι το 51%. Και οι περισσότεροι εργαζόμενοι είναι των 400 και των 500 ευρώ. Αυτή είναι η αλήθεια. Με αυτές τις συνθήκες λοιπόν και με την αύξηση του ποσοστού στέγασης στην Ελλάδα κατά 33%, οι νέοι θα σηκώνονται να φεύγουν έξω. Διότι όταν ένας νέος ή ένα νέο ζευγάρι πληρώνει το 60% των αποδοχών τους στα έξοδα στέγασης, που είναι δηλαδή το ενίκιο, το ρεύμα, η θέρμανση, το νερό, τα κοινόχρηστα, τότε από τα 1.230 ευρώ που παίρνουν οι δύο, αν εργάζονται 8 ώρα και οι δύο, τα 730 είναι αυτά. Και αυτά αυξήθηκε κατά 33%. Με αποτέλεσμα να μείνουν 500 ευρώ. Με 500 ευρώ λοιπόν θα ζήσουν, θα ντυθούν, θα φάνε, θα κάνουν και κανένα παιδί, αλλά εδώ που βλέπω και κάποιους παππούδες θα έρθουν και θα τους πούνε δώστε κανένα φράγκο για να πάμε να πάρουμε τα πάμπερς για τα εγγόνια. Αυτή είναι η αλήθεια λοιπόν. Λέει λοιπόν, αυξήσαμε το ποσοστό των εργαζομένων. Δεν μας λέει όμως ότι αύξησε τα έσοδα κατά 4,5 δισεκατομμύρια το 2022 από τους φόρους των Ελλήνων. Από τον συνταξιούχο, από τον εργαζόμενο, από τους έμεσους φόρους. Δεν μας το λέει αυτό. Όπως δεν μας λέει ότι 150 επιχειρήσεις εισηγμένες στο χρηματιστήριο τετραπλασίασαν το 22 τα κέρδη τους. Ούτε αυτό μας το λέει. Δεν μας λέει επίσης ότι οι τράπεζες έχουν κέρδη πάνω από 4 δις. Και ενώ η Ισπανία και η Πορτογαλία τα φορολόγησαν τα κέρδη των τραπεζών, εδώ δεν μας λένε τίποτα, δεν κάνουμε τίποτα. Κι ας ο Έλληνας πλήρωσε 3 φορές ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Και δεν μας λέει επίσης ότι ο κύριος Μητσοτάκης, ότι ξέρετε κάτι, τα παιδιά φεύγουν από την Ελλάδα, ενώ άλλες χώρες, χρησιμοποιώντας το Ταμείο Ανάκαμψης, όπως πρώτη το έκανε η Πορτογαλία, πήραν χρήματα από εκεί και φτιάξανε η Πορτογαλία 26.000 διαμερίσματα, η Ισπανία 20 και η Ιταλία 10.000 διαμερίσματα, τα οποία τα έδωσαν με
χαμηλό μίστομα και κοινωνικά κριτήρια στα νέα ζευγάρια και στους φοιτητές. Ούτε αυτό μας το λέει. Γιατί εμείς στην Ελλάδα κάναμε 100, 70 στην Αθήνα και 30 στη Θεσσαλονίκη. Αυτή είναι η πραγματικότητα λοιπόν που διακρίνει το ελληνικό κράτος και την πολιτική του κύριου Μητσοτάκη. Και βεβαίως, τι να πούμε για το έσχος των απευθείας αναθέσεων και το φαινομένο διαφθοράς. Είμαστε, όσο παράδοξο και να φαίνεται, μέσα στις 4 χώρες του κόσμου που αναλογικά με τον πληθυσμό χρησιμοποιήσαμε πολλά χρήματα την περίοδο της πανδημίας. Πάνω από 53 δισεκατομμύρια. Χρησιμοποιώντας δε σαν αιτιολόγηση την πανδημία, είναι όλα απευθείας αναθέσεις. Δεν ξέρουμε ούτε ποιος τα πήρε, είτε γιατί τα πήρε, ή τι έκανε και ποιο είναι το αποτέλεσμα. Αυτή είναι η αλήθεια. Όπως η αλήθεια είναι ότι το 80% από το Ταμείο Ανάκαμψης που χρησιμοποιήθηκε περίπου 1,8 δισεκατομμύρια πήγαν σε 164 μεγάλες επιχειρήσεις. Αλλά στους πολίτες και στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις δεν πήγε τίποτα. Θέλουμε λοιπόν αυτή η κατάσταση να συνεχίζεται και αύριο, μετά τις 21 Μαΐου. Όχι, γιατί αν βγουν πρώτοι ή πάρουν αυτοδυναμία, να είστε σίγουροι ότι θα ακολουθήσουν αυτόν τον δρόμο. Τώρα, ας πούμε και ορισμένα πράγματα για τον νομό μας και την Παιωνία. Η Παιωνία δυστυχώς πληρώνει πολύ ακριβά την έλλειψη του δρόμου της ΠΑΘΕ. Πάτρα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Εύζωνη. Θεσσαλονίκη, Εύζωνη δεν υπάρχει. Εκεί σταμάτησε. Περνάνε 8,5 εκατομμύρια αυτοκίνητα το χρόνο. Γίνονται δεκάδες ατυχήματα. Υπάρχει ένα απαράδεκτο οδόστρωμα. Οι απανωτριώσεις έχουν πάρα πολλά χρόνια που έχουν γίνει. Δυστυχώς δεν γίνεται τίποτα. Υποσχέσεις, πρόσφατες είναι για τη διαπλάτηση του δρόμου κτλ. Ένα πρόβλημα λοιπόν. Και δεν έφτανε αυτό το πρόβλημα, μας βάλαν και διόδια όμως. Και όταν βγήκαμε στα διόδια, στη Βουλή για να μιλήσουμε για τα διόδια, τότε αγόραζαν. Κανένα δεν άκουσε τίποτα και δεν αποφάσισε τίποτα. Δεύτερο, η σιδηροδρομική γραμμή φτιάχτηκε αλλά δεν λειτουργεί. Οι συγκοινωνίες, ξέρετε, πάνε τα απορρέμματα αλλά δεν πάνε κάτι άλλο, δεν πάει ο κόσμος. Τρίτον, ένα χιλιόμετρο είναι να φτάσουμε μέχρι τα σύνορα, τους ευζώνους, το οποίο δεν ξέρουμε ακόμα σε ποιον ανήκει, στην περιφέρεια, στο κράτος που ανήκει, για να φτιαχτεί. Και έχουμε μία είσοδο της μεγαλύτερης εισόδου από την Ευρώπη στην Ελλάδα, που δυστυχώς δεν μας τιμάει σαν ευρωπαϊκή χώρα. Τέλος, η περιοχή, όλος ο νομός, αλλά η περιοχή είναι μία αγροτοκτηνοτροφική περιοχή. Έχουν υπάρξει οι ζημιές, πέρσι με τα ΣΥΚΑ, που αν δεν έκανα παρέμβαση στο Βορύδι δεν θα παίρνανε τα 200 ευρώ το στρέμμα που δόθηκε τότε, και βεβαίως η μεγάλη καταστροφή του Ιουνίου που ήταν στον Άγιο Πέτρο, στο Πελίπετρο, στη Μεσιά κτλ. Και εκεί, παρόλη την πίεση τη μεγάλη, δυστυχώς ούτε ενισχυτική δόθηκε για φυσικές καταστροφές, πέρα δηλαδή από τον ΕΛΓΑ που υποσχέθηκαν, και βεβαίως και αυτά που είναι με τον ΕΛΓΑ, ξέρετε ότι είναι μετά από πολλούς μήνες και όχι την κάλυψη όλης της ζημίας. Και μάλιστα η διαφορά που υπάρχει από τα διπλανά μέρη και της Θεσσαλονίκης και της Πέλλας είναι πολύ μεγάλη σε σχέση με τους δικούς μας παραγωγούς που είναι σύνορο. Για τους κτηνοτρόφους, τι να πούμε εδώ τώρα, ή για τους άλλους τους γεωργούς, με τα εφόδια που δεν υπάρχει, το αγροτικό πετρέλαιο που δεν υπάρχει, η μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης και το ΦΠΑ, που λέμε εμείς ότι δεν πρέπει να μπαίνουν στην κατάσχεση ή στη φορολόγηση, ή επιδοτήσεις ή αποζημιώσεις ή ενισχύσεις. Δεν μας ακούει και αυτό και σε αυτό κανένα. Και τέλος, δεν δώσανε το δικαίωμα μέχρι τώρα να μπορέσουν οι αγρότες, οι κτηνοτρόφοι και οποιοδήποτε ο άλλος πολίτης θέλει να κάνει φωτοβολταϊκά για να μπορεί να έχει φτηνό ρεύμα
και να μην πληρώνει τους παρόχους, οι οποίοι και αυτοί τα κέρδη τους είναι πάνω από 2 δις. Και ενώ είπε ο κύριος Μητσοτάκης πέρσι το Μάρτιο ότι θα τα φορολογήσει, μέχρι σήμερα δεν πήραμε ούτε 1 ευρώ από φόρο. Πάμε λοιπόν για τις εκλογές. Και όπως εγώ είμαι σήμερα μπροστά σας, τις προηγούμενες μέρες ήταν άλλοι, αύριο θα έρθουν άλλοι υποψήφοι ή που ήταν βουλευτές ή που ήταν υπουργοί κτλ. Θέλω να είμαι ειλικρινής απέναντι σας. Η επιλογή των προσώπων παίζει μεγάλο ρόλο. Τα πρόσωπα είναι και η εικόνα του κόμματος, να ξέρετε. Εάν το πρόσωπο δεν ενισχύει ή δεν είναι κατοχυρωμένο μέσα στην κοινωνία ή δεν εκτιμάται από την κοινωνία, τότε και το κόμμα δεν θα εκτιμάται από την κοινωνία. Τώρα, εμείς είμαστε ένας νομός που είναι μικρός, δεν είναι η Αθήνα, γνωριζόμαστε όλοι. Ο νομός μας θα βγάλει 3 βουλευτές. Τα 3 πρώτα κόμματα θα βγάλουν από 1 βουλευτή. Ποιοι θα είναι αυτοί οι βουλευτές? Εάν πάμε στα 3 κόμματα και στα ψηφοδέλτια που έχουν, ξέρετε πολύ καλά ότι από κάθε κόμμα κάνα 2 είναι αυτοί που μπορεί να είναι βουλευτές. Δεν είναι και οι 5 μπορεί να είναι βουλευτές. Κάνουμε μία εκτίμηση και λέμε ή αυτός θα είναι στο ένα ή ο άλλος, ή αυτός ή ο άλλος, ή αυτός ή ο άλλος. Δηλαδή, μέσα από 6 άτομα θα διαλέξουμε 3 βουλευτές στον νομό. Και ρωτώ, όπως ήθισε και είναι σωστό, κάθε εργαζόμενος όπου και να πάει, κάθε επιστήμονας όπου και να πάει, να του ζητάνε ένα βιογραφικό για να ξέρουν τι ξέρει ο καθένας να κάνει. Οι βουλευτές ή οι υποψήφιοι βουλευτές δεν πρέπει να έχουν βιογραφικό. Δεν εννοώ μόνο να ξέρουν κομπιούτερ και ξένη γλώσσα. Αλλά ο βουλευτής ή ο υποψήφιος βουλευτής πρέπει να έχει διάφορα στοιχεία που θα αποτελούν το βιογραφικό του. Ποια είναι αυτά τα στοιχεία? Δεν πρέπει να πάρουμε υπόψη μας την πορεία του μέσα στην κοινωνία? Ποια είναι η κοινωνική του δηλαδή πορεία? Τι έκανε μέσα στα χρόνια αυτά που είναι, που ζει ας πούμε στην κοινωνία του Κυλγής, μέσα στην κοινωνία? Δεν πρέπει να πάρουμε υπόψη μας την επαγγελματική του πορεία. Τι έκανε? Κόλλησε ένσημα, δεν κόλλησε ένσημα? Ήταν καθαρός στην εργασία του? Ήταν χρήσιμο στην κοινωνία? Ήταν κοντά στον συνάνθρωπό του όταν το είχε ανάγκη κάποιος, οπουδήποτε, αν μπορούσε? Άρα πρέπει και αυτό να το δούμε. Δεν πρέπει να δούμε την επιστημονική του πορεία, αν είναι επιστήμονας. Τι έχει κάνει δηλαδή σαν επιστήμονας, τι είναι? Και τέλος, δεν πρέπει να πάρουμε υπόψη μας και την πολιτική του πορεία, αν ήταν βουλευτής ή δεν ήταν βουλευτής. Αν ασχολήθηκε με τα κοινά ή δεν ασχολήθηκε με τα κοινά. Τι έκανε δηλαδή? Όλα αυτά τα στοιχεία δεν πρέπει να αποτελούν ένα βιογραφικό του υποψήφιου βουλευτή ή του βουλευτή, ούτως ώστε ο κάθε πολίτης να ξέρει ή να προσπαθεί να μάθει, να ξέρει το τι θα πάει να ψηφίσει, ποιος θα πάει να ψηφίσει? Γιατί στις μέρες μας, ξέρετε, ζούμε πολλά παράξενα γεγονότα. Ζούμε διάτοντες αστέρες, ζούμε ανθρώπους αυτόχητους που έρχονται για να μας σώσουν, ζούμε ανθρώπους που χωρίς κανένα στοιχείο από την κοινωνική τους πορεία να έρθουν μπροστά μας και να λένε ήρθαν για να σας σώσουν. Αλλά ο καθένας από εμάς προσδιορίζεται από την πορεία του, τις πράξεις του και την πρακτική του. Όχι από τα λόγια, γιατί πολλές φορές τα λόγια μπορεί να είναι χωρίς ιδιαίτερο περιεχόμενο. Τώρα να πω και 2 λόγια για μένα αφού μιλάω εγώ. Τα είπε και ο συνάδελφός μου ο Σάκης προηγουμένως, αλλά θέλω να σας πω και εγώ 2 λόγια. Με ξέρετε, οι περισσότεροι με ξέρετε, δεν είμαι κάτι άγνωστο, και με ξέρετε και από την επαγγελματική μου πορεία και από την πολιτική μου πορεία.
παιδί από αγροτική οικογένεια, δεν είχα μπάρμπα στην κορώνη, ούτε υπουργό ποιος ήμουνα, ούτε υπουργίνας, ούτε γαμπρός, ούτε ξέρω εγώ αδελφός, ούτε γιος βουλευτή, ούτε κανένας. Ήμουνα ένα παιδί της αγροτιάς που μεγαλώσαμε με κάρο και βόδια. Έτσι μεγαλώσαμε. Δύσκολες συνθήκες, σπούδασα και ήρθα στο Κιλκής. Όλα τα χρόνια στο Κιλκής. Ούτε στη Θεσσαλονίκη έμεινα, ούτε κάπου αλλού. Και επαγγελματικά, και πολιτικά, και επιστημονικά είναι στοιχεία που τα έδειξα στο Κιλκής. Και βεβαίως μου δόθηκε ευκαιρία και να είμαι διοικητής στον Άγιο Δημήτριο που, όπως είπε και ο Σάκης, ανακηρύχθηκα ο καλύτερος διοικητής τότε, τον Ιούλιο του 10 στην Ελλάδα, και πρόεδρος του Γένεσης μέχρι που εκλέχθηκα βουλευτής, και βεβαίως και δημοτικός σύμβουλος και 16 χρόνια νομαρχιακός σύμβουλος, 6 πρόεδρος του Νομαρχιακού Συμβουλίου και το 2006 και υποψήφιος νομάρχης του ΠΑΣΟΚ. Αλλά κυρίως ξέρετε πολύ καλά ότι η παράταξη, η μεγάλη δημοκρατική παράταξη πέρασε μια μεγάλη κρίση. Πολύ μεγάλη κρίση. Και πολλοί εκεί την περίοδο, μιλάω σε επίπεδο στελεχών για να είμαι ακριβής, στελεχών διάλεξαν άλλους δρόμους. Κάποιοι όμως μείνανε στο 4 και στο 5% και μέσα σε αυτούς τους κάποιους νομίζω ότι ήμουν από αυτούς που έφτιαξε τον κρατικό ρόλο. Οφείλω να ομολογήσω ότι είμαι περήφανος γι' αυτό. Είμαι περήφανος που μαζί με μένα και άλλους φίλους σε όλη την Ελλάδα μείναμε στα δύσκολα και σήμερα έχουμε το δικαίωμα να προσδοκούμε από το χώρο μας, από το ΠΑΣΟΚ, από τη Δημοκρατική Παράταξη ξανά να γίνει η παράταξη η οποία ήταν και δημιουργήθηκε από τον Ανδρέα Παπανδρέου. Μια παράταξη λοιπόν που θα παίξει, γιατί είναι ανάγκη να παίξει αυτόν τον ρόλο της υπεύθυνης δύναμης, της προγραμματικής δύναμης, της δύναμης της ελπίδας, της αξιοπρέπειας, που λείπει δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια. Μια δύναμη, μια παράταξη που έβγαλε τα πικρά της συμπεράσματα και δεν ανέχεται πλέον από κανέναν να αμαυρώσει την ιστορία αυτή της παράταξης. Γι' αυτό λοιπόν είμαι περήφανος. Γιατί σήμερα έχουμε αυτό το δικαίωμα να είμαστε μπροστά στους Έλληνες, μπροστά στον Έλληνα πολίτη και να διεκδικούμε ισχυρή δύναμη που πιστεύω θα την έχουμε την Κυριακή. Και μαζί με αυτή μια ισχυρή δύναμη σε μένα για να μπορέσω να είμαι κοντά σας και την επόμενη μέρα. Σας ευχαριστώ πολύ.